Ο Πέτρος, ενώ παίζει το παιχνίδι του, συναντάει ένα πρόβλημα. Ωρε φίλε, πάλι έχασα και έφτασα τόσο κοντά αυτή τη φορά. Η λύση για τον Πέτρο έρχεται από μόνη της ή τουλάχιστον έτσι νομίζει. Τώρα, μόνο με 99 λεπτά, μπορείς και εσύ να πάρεις το μικρό boost που χρειάζεσαι για να πας στην επόμενη πίστα. Wow! Είναι ακριβώς αυτό που χρειάζομαι. Τώρα, το μόνο που χρειάζομαι είναι να βρω την κάρτα της μαμάς μου. Ο Πέτρος δίνει όλα τα στοιχεία της κάρτας. 2, 2, 7 και Enter. Τα πράγματα όμως στο διαδίκτυο σπάνια είναι όπως φαίνονται και ο Πέτρος βρίσκει τον πελάτη. Πέτρο μου, έχω μία χρέωση 1.000 € στην κάρτα μου από ένα παιχνίδι. Γνωρίζεις κάτι γι' αυτό? Μαμά, συγγνώμη που δεν στο είπα. Έγραφε πως ήταν μόνο 99 λεπτά για να περάσω την πίστα. Πέτρο μου, ποτέ δεν βάζουμε τα προσωπικά μας στοιχεία στο διαδίκτυο, γιατί δεν ξέρουμε πού θα καταλήξουν και ποιος μπορεί να τα χρησιμοποιήσει. Αν μου το είχες πει, ίσως να καταλάβαινε ότι πρόκειται για απάτη. Πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Τώρα αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να ακυρώσουμε την κάρτα και να καλέσουμε τη δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος.